Χρόνια πολλά. Καλά Χριστούγεννα. Να σας φέρει η μαμά σας ό,τι δώρα θέλετε κάτω από το δέντρο. Συνήθως κάποιοι κατουράνε. Ναι, καλά Χριστούγεννα. Καλές γιορτές. Θέλω να σας ευχαριστήσω για όλη αυτή την υποστήριξη για αυτό το βίντεο. Θα ανέβει σήμερα ακριβώς που γυρίστηκε και είναι λίγο αργά. Έχω αναμένει τη τηλεόραση. Ασχέτη πληροφορία, αλλά τέλος πάντων. Είμαι στο χωριό μου, γι' αυτό δεν έκανα βίντεο το πρωί. Περίπου τώρα επέστρεψα. Ναι. Άμα θέλετε να επικοινωνούμε για να ξέρετε πότε θα ανεβάζω βίντεο, κάντε με add στο Skype. Αυτά από μένα. Γεια σας.